Ποιος θα τα πιστέψει αυτά τα πράγματα? Αναρωτήθηκε. Ο Σάββας συμφώνησε. Αλλά η ανάγκη ήταν μεγάλη. Τουλάχιστον με αυτά, μπορεί να σε καλέσουν σε μία πρώτη συνέντευξη, είπε. Έτσι, οπλισμένη με ένα βιογραφικό γεμάτο εντυπωσιακούς τίτλους και ανύπαρκτες εταιρείες, η Χαρούλα Χαμπέα βγήκε στην αγορά εργασίας. Η Executive Chef, ΚΑΠΑ, Personal Assistant, ΙΤΑΟΥ αλφανού, ΕΤΑΟΥ ομικρονιώτα μου ΕΤΑ, νου αλφα, ΚΑΠΑ τάου αλφα κάπα τάου ή σίγμα εψιλονιώτα, τάου ομικρονού κάπα ο σίγμα μου ομικρον. Ή τουλάχιστον, έτσι νόμιζε. Γιατί ο κόσμος εκεί έξω, από το οδοντιατρίο μέχρι το παιχνιδάδικο του Κυρσωτήρη, είχε άλλα σχέδια για μια γυναίκα της ηλικίας της χωρίς πραγματικά προσόντα. Μέρος τρίτο. Η κρασοκατάνοιξη των ψευδαισθήσεων. Κεφάλαιο 8. Ο τείχος της πραγματικότητας. Οπλισμένη με το βιογραφικό που της είχαν φτιάξει τα παιδιά, η Χαρούλα Χαμπέα βγήκε στους δρόμους της Αθήνας. Ένιωθε μια παράξενη ενέργεια. Ένα μείγμα ενθουσιασμού και φόβου, σαν μαθήτρια που πηγαίνει πρώτη μέρα στο σχολείο. Ο πρώτος σταθμός ήταν το οδοντιατρίο ενός γνωστού. Η Χαρούλα μπήκε με το κεφάλι ψηλά, έτοιμη να προσφέρει την εργατικότητα και το χαμόγελό της. Όλη η δουλειά ακούγεται επιστημονική. Σκέφτηκε, αλλά θα πρέπει να μάθω πώς δουλεύουν τα μηχανήματα. Η πραγματικότητα όμως ήταν σκληρή. Ο γιατρός δεν έψαχνε κάποιον να του φτιάχνει καφέ ή να του χαμογελάει στους πελάτες. Έψαχνε κάποιον να χειρίζεται υπολογιστές. Καταρχάς να ξέρει από υπολογιστές και κυρίως να χειρίζεται το Excel, της είπαν. Η Χαρούλα πάγωσε. Η μάνα μου νομίζει ότι το Excel είναι απορριπαντικό. Θα σχολίαζε αργότερα η Μπέλα. Η απόρριψη ήταν ευγενική αλλά απόλυτη. Ο δεύτερος σταθμός ήταν το παιχνιδάδικο του Κυρσωτήρη στον Εσταυρωμένο. Η Χαρούλα πίστευε πως εκεί θα ήταν στο στοιχείο της. «Θα δουλεύω μέσα στις παιδικές φωνούλες και τα παιχνίδια», έλεγε με ενθουσιασμό. Ο Κυρσωτήρης, όμως, που την ήξερε χρόνια ως πελάτησα, την κοίταξε με ήκτο. Δεν έψαχνε πολίτρια για να παίζει με τα παιδιά. Έψαχνε εργάτη. Ψάχνει έναν άνθρωπο να του ξεφορτώνει και τις κούτες παραλαβής, της εξήγησαν αργότερα τα παιδιά. Είναι δυνατόν να βάλει μεγάλη γυναίκα με πρόβλημα στη μέση να κουβαλάει τόσο βάρος? Η Χαρούλα ένιωσε το βλέμμα του σαν να έλεγε ότι ήταν λεπρή ή ετοιμοθάνατη. Η τρίτη προσπάθεια, στο φροντιστήριο του Καραμανόλη, ήταν η χαριστική βολή. Εκεί ζητούσαν πτυχία, αγγλικά, πιστοποιήσεις. Η Χαρούλα δεν είχε τίποτα από αυτά. Είχε μόνο τα χέρια της και την καρδιά της, νομίσματα που φαινόταν να μην έχουν πια καμία αξία στην αγορά εργασίας. Γύρισε σπίτι, τσακισμένη. Η εικόνα της δυναμικής γυναίκας είχε καταρρεύσει. «Μόλις ακούν την ηλικία μου, κάνουν λες και είμαι καμιά ανήμπορη γριά», είπε στον Βαγγέλη, πέφτοντας στην αγκαλιά του. Ο Βαγγέλης την παρηγόρησε, αλλά μέσα του ένιωθε μια πικρή δικαίωση. Πίστευε ότι το πείραμα είχε τελειώσει, ότι η Χαρούλα θα επέστρεφε στην κουζίνα της και όλα θα γίνονταν όπως πριν. Κεφάλαιο 9. Το ψέμα της επιτυχίας. Και τότε έγινε το θαύμα. Ή τουλάχιστον έτσι φάνηκε. Λίγες μέρες μετά, η Χαρούλα μπήκε στο σπίτι θριαμβεύτρια. Το πρόσωπό της έλαμπε. «Βαγγέλη μου, παιδιά μου, υπερήφανα, σας ανακοινώνω ότι έχετε μπροστά σας την καινούργια μαγείρισα της κρασοκατάνοιξης», φώναξε. Η οικογένεια έμεινε άναυδη. «Σε προσλάβανε?» ρώτησε η Μπέλα. «Σκέφτερη, κυρία Χαρούλα», απάντησε εκείνη με καμάρι. «Θα δουλεύω 16 με 24 και θα παίρνω 600 ευρώ μεικτά». Περιέγραψε την ταβέρνα με χρώματα μαγικά. Οικογενειακή, με τζάκι, πίστα, ορχιστρούλα, κάθε Σάββατο. Είπε ότι ο ιδιοκτήτης, ο κύριος Φώτης, ενθουσιάστηκε με το φρικασέ της και την έκλεισε αμέσως. Η χαρά ήταν μεγάλη, αλλά τα προβλήματα άρχισαν αμέσως. Το ωράριο της Χαρούλας διέλυσε το πρόγραμμα της οικογένειας. Ποιος θα κρατούσε το μωρό, ποιος θα μαγείρευε? Ξεκίνησε ήδη. Ο πανικός από την απουσία της Χαρούλας, σχολίασε η Μπέλα. Ο Βαγγέλης γκρίνιαζε για το φαγητό. Τα παιδιά έψαχναν babysitter, αλλά η Χαρούλα ήταν ανένδοτη. Έφευγε κάθε απόγευμα, φορώντας τα καλά της, για να πάει στη δουλειά. Κεφάλαιο 10. Η σκιά στους δρόμους. Η αλήθεια
Όμως, ήταν μια σκοτεινή, μοναχική ιστορία. Η Χαρούλα όντως είχε προσληφθεί, αλλά η κρασοκατάνοιξη δεν ήταν ο παράδεισος που περιέγραφε. Ήταν μια κόλαση. Από την πρώτη μέρα, η Χαρούλα είδε την αλήθεια. Υπήρχε εκεί, μες στη λίγδα, τα κρέατα σάπια. Το λάδι στη φριτέζα πρέπει να ήταν κάνα μήνα. Θα ομολογούσε αργότερα. Όταν τόλμησε να πει στον κύριο Φώτη να πετάξει τα χαλασμένα, εκείνος έγινε Τούρκος και την απέλησε κακήν κακός. Η Χαρούλα βρέθηκε στο δρόμο, άνεργη ξανά, μόλις λίγες ώρες μετά την πρόσληψή της. Αλλά δεν άντεχε να γυρίσει σπίτι και να δει την απογοήτευση στα μάτια των παιδιών της και, κυρίως, τη δικαίωση στα μάτια του Βαγγέλη. Έτσι, αποφάσισε να συντηρήσει το μύθο. Κάθε μέρα έφευγε από το σπίτι στην ώρα της. Αλλά δεν πήγαινε σε καμία κουζίνα. Πήγαινα στην ξαδέρφη μου τη Λευτερίτσα στον Κορυδαλό. Φοβόμουν θα γίνω ρεζίλη στα παιδιά μου, παραδέχτηκε. Άλλες φορές καθόταν σε καφετέριες, μόνη της, κοιτάζοντας το ρολόι να περάσει η ώρα, πίνοντας καφέδες και σκεπτόμενη τη ζωή της. Στο σπίτι έπαιζε θέατρο. Γύριζε, κατάκοπη από τη δουλειά. Θα κακάνιασε όλη μέρα στην κουζίνα, έλεγε η Λιδία και της έφερνε παντόφλες. «Βαγγέλη μου, δεν έπρεπε», έλεγε εκείνη, όταν ο Βαγγέλης της έκανε μασάζ στα πόδια, πνίγοντας τις τύψεις της. Κεφάλαιο 11. Η αποκάλυψη του Ευαγγελισμού. Το ψέμα έχει κοντά ποδάρια, λένε. Στην περίπτωση της Χαρούλας, τα ποδάρια του ψέματος έφτασαν μέχρι του Ευαγγελισμού στη γιορτή του Βαγγέλη. Η οικογένεια, θέλοντας να γιορτάσει τον πατέρα, αλλά και να καμαρώσει τη μητέρα, αποφάσισε να της κάνει έκπληξη. Θα πήγαιναν όλοι στην κρασοκατάνοιξη για να φάνε από τα χεράκια της. Όταν το έμαθε η Χαρούλα, την έλουσε κρύος υδρότας. Προσπάθησε να τους αποτρέψει με κάθε τρόπο. «Είναι επικίνδυνη η περιοχή». «Στο Χαϊδάρι, Βαγγέλη μου», έλεγε τρομοκρατημένη. «Είναι ακριβό μαγαζί. 2 ευρώ η μπουκιά. Θα μας μαδίσουν», έλεγε στον Μιχάλη. Έφτασε στο σημείο να πει ψέματα ότι ο κύριος Φώτης είναι κλεφτοκοτάς και ότι το μαγαζί το έχει κλείσει το υγειονομικό 3 φορές. Αλλά η οικογένεια ήταν αποφασισμένη. Μπήκαν στα αυτοκίνητα και ξεκίνησαν. Η Χαρούλα, εγκλωβισμένη στο ίδιο της το ψέμα, τους ακολούθησε σαν μελοθάνατη. Όταν έφτασαν έξω από την ταβέρνα, η αλήθεια έλαμψε δια της απουσίας της. Το μαγαζί ήταν κλειστό, σκοτεινό και έρημο. Δεν υπήρχε φρικασέ, δεν υπήρχε ορχήστρα, δεν υπήρχε δουλειά. Η Χαρούλα στάθηκε μπροστά τους, ηττημένη. Δεν άντεχε άλλο. «Σήμερα ήμουν σε καφετέρια. Έπινα καφέδες και σκεφτόμουν», ομολόγησε με σπασμένη φωνή. «Μουρε, θέλω από την πρώτη μέρα να σας πω τι έχει γίνει, αλλά ήξερα ότι θα σας απογοητεύσω που δεν τα κατάφερα τελικά», είπε κλαίγοντας. Η οικογένεια, αντί να θυμώσει, την αγκάλιασε. «Είμαστε πολύ περήφανοι για σένα», της είπε η Λιδία. Η Χαρούλα, μέσα από τα δάκρυά της, κατέληξε στο συμπέρασμα που της δίδαξε αυτή η περιπέτεια. «Μπορεί να μην έχω δουλέψει ποτέ στη ζωή μου, αλλά έχω μεγαλώσει 5 παιδιά και 3 εγγόνια. Μιλάμε για υπερπροσφορά». Συνειδητοποίησε ότι η αξία της δεν χρειαζόταν ένσημα για να αποδειχθεί. Επίλογος. Το μυστικό του Βαγγέλη. Η επιστροφή στο σπίτι ήταν ήσυχη. Κάθισαν να φάνε όλοι μαζί, όχι στην ταβέρνα, αλλά στο τραπέζι που τους ένωνε πάντα. Η σκορδαλιά που είχε φτιάξει η Χαρούλα ήταν πιο νόστιμη από κάθε γκουρμέ πιάτο. Και τότε, ο Βαγγέλης, ο άνθρωπος που είχε πυροδοτήσει όλη αυτή την ιστορία με μια κουβέντα, έριξε την τελευταία βόμβα. Αλλά αυτή τη φορά ήταν βόμβα αγάπης. «Εγώ δεν σε είχα προσλάβει στην Πισμίκης Ντέλη», ρώτησε τη Χαρούλα. «Τι λες?» απόρρισε εκείνη. «Μπορεί η εταιρεία να έκλεισε στο μήνα πάνω, αλλά εγώ, σαν καλός εργοδότης σου, έβαλα και μισθό και ένσημα», της είπε με ένα πονηρό χαμόγελο. «Έχεις ένσημα εσύ. Έχεις 4.500 ένσημα. Είσαι έτοιμη για σύνταξη». Η Χαρούλα έμεινε άφωνη. Όλα αυτά τα χρόνια, ο Βαγγέλης, αυτός ο φωνακλάς, ο παλιωμοδίτης, πλήρωνε κρυφά ασφάλεια για εκείνη. Είχε αναγνωρίσει τον κόπο της έμπρακτα, πολύ πριν εκείνη ζητήσει την αναγνώριση. «Πάντως, είμαστε περίεργα όντα όλοι», μονολόγησε ο Σάβας στο τέλος της βραδιάς.